Ξέρετε τι, να έχετε ένα μοναχικό παιδί και να φύγει έτσι άδικα, γιατί άδικα έφυγε. Αν άκουγε τους γιατρούς θα ζούσε και θα ήταν στα παιδιά της. Και βρήκε ο γιατρός τον όγκο στο νεφρό επάνω. Της λέει, Εύη μου, πρέπει να βγει. Του λέει, μη μου βγάλετε το νεφρό, δεν γίνεται, πρέπει να βγει το νεφρό. Και από εκεί μη φοβάσαι τίποτα. Συνέρχεται πολύ γρήγορα, βγήκε μια χαρά. Ναι, πέτυχε, σας λέω, υγιέστατη. Της λέω, Εύη μου, δεν θα κάνεις κάποιες θεραπείες? Τι είπε ο γιατρός? Μαμά μου λέει, εγώ σκέφτομαι να κάνω, όχι με φάρμακα, και υπάρχουν πάρα πολλά μέσα, μου έχουν μιλήσει και φίλες μου. Λέω, παιδί μου, εγώ θα ήθελα να ακολουθήσουμε τον ιατρό σου. Όχι, όχι, μη φοβάσαι μαμά, ξέρω τι κάνω, τόσο σίγουρη. Την είδα για μια στιγμή πολύ κίτρινη. Λέω, Εύη, είσαι πάρα πολύ κίτρινη. Θέλω να πάμε μαζί στο γιατρό, να μιλήσω εγώ. Όχι, όχι μαμά, μη φοβάσαι, κάνω θεραπείες. Και μπαίνει το Δεκέμβριο στο νοσοκομείο της αεροπορίας και βλέπουν οι γιατροί ότι είχε προχωρήσει στους πνεύμονες. Έκλεινε. Ούτε ένα πνοή δεν μπορούσε. Τι κάνουμε γιατρέ? Λέει, σηκώνουμε τα χέρια και παρακαλάμε το Θεό πλέον. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τότε που το είπα, τουλάχιστον 20 χρόνια ζωή θα είχε. Λέω, γιατρέ, έμπλεξε με κλίκες. Δυστυχώς, λέει, ξέρουμε ότι είναι πολλοί που εκμεταλλεύονται αυτές τις αρρώστιες. Είμαστε σε πολύ άσχημη κατάσταση. Λέω, δεν θέλω να τα ακούσω, μη μου λες τέτοια, 2 παιδιά έχει, δίδυμα. Μου λέει, οφείλω να σας μιλήσω αληθινά και όχι ψέματα. Κάθε μέρα χειροτέρευε, χειροτέρευε, χειροτέρευε. Πάω, βρίσκω την προϊσταμένη και μου λέει, προχώρησε πολύ γρήγορα ο καρκίνος στους πνεύμονες. Λέω, και δεν υπήρχε κάποια σωτηρία? Μου λέει, είχε προχωρήσει τόσο πολύ γιατί δεν έκανε τη σωστή θεραπεία και γι' αυτό έφυγε. Αν κάναμε τη θεραπεία που έπρεπε, θα ζούσε. Αυτή όμως φοβόταν τη χημοθεραπεία και πήγε σε αυτά στους απατεώνες. Η κουμπάρα μου του Παπα-Νικολάου της είπε, δεν είναι καλός άνθρωπος, είναι απατεώνας. Έλα καλέ, λέει, εδώ τον εκτιμάει όλος ο κόσμος, γιατί έτσι φαινότανε, έτσι έδειχνε. Και πήγαν στο ξενοδοχείο εκεί επάνω και τους τάιζε χόρτο. Και δεν μπορούσαν να το φάνε για να γίνουν καλά.
Χόρτα, αυτά που έδινε σε όλους. Αυτό ήταν το γεύμα. Φυσική ζωή δηλαδή. Φυσική, και ότι αυτά τα χόρτα είναι χόρτα που κάνουν καλά τους καρκινοπαθείς και αυτά. Στο Μουρούτι πρώτα απ' όλα. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Συνέχεια μιλούσαν στο τηλέφωνο, της έλεγε θα κάνεις εκείνο, θα κάνεις εκείνο, δεν θα πάρεις φάρμακα, τίποτα. Το ξέρετε καλά αυτό ότι της έλεγε να μην πάρει φάρμακα? Όχι, το ξέρω, το άκουσα. Και εδώ που είχε έρθει, την πήρε τηλέφωνο και της είπε φάρμακα δεν θα πάρεις. Θα γίνεις καλά. Γι' αυτό έλεγα, δεν μπορεί να μείνει ατιμόρυτος ένας άνθρωπος που εκμεταλλεύεται τόσο πολύ τον κόσμο. Τη δυστυχία εκμεταλλεύεται. Γιατί ένας που είναι άρρωστος κοιτάει από πού να πιεστεί. Η δικαιοσύνη να σταματήσει την εκμετάλλευση αυτή που γίνεται εις βάρος δυστυχισμένων ανθρώπων. Μακριά από όλους αυτούς τους απατεώνες. Μόνο τους γιατρούς. Μόνο τους γιατρούς. Έχω τόσο πόνο που δεν θα ήθελα κανείς να πάθει κακό. Όχι σε τέτοιους παλιανθρώπους, γιατί αυτοί είναι παλιάνθρωποι. Δεν έχουν συνείδηση να πουν τι κακό κάνουμε, και σε νέους ανθρώπους. Μα αυτός, λέω, δεν είναι γιατρός, καλέ, λέω. Τι δουλειά έχει με τους γιατρούς? Εμένα μου είπαν έχει 100 πτυχία με την ίδια υπογραφή. Έτσι δεν είναι? Δεν διαφέρει καμιά υπογραφή. Οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να λείψουν από την κοινωνία. Γιατί όσο υπάρχουν θα κάνουν κακό. Πρέπει να δικαστούν αυτοί. Είναι απατεώνες. Δεν είναι μόνος του ο Μουρούτης. Άλλοι τους μαζεύουν και τους πάνε στο Μουρούτη. Υπάρχει κύκλωμα. Δεν είναι μόνος του. Όλες οι κλίκες αυτές είναι το ίδιο στυλ. Αλλά ο Μουρούτης την έπαιρνε τηλέφωνο και της έλεγε δεν θα πάρεις φάρμακα. Θα γίνεις καλά. Ήσασταν μπροστά σε τηλέφωνο? Σε τηλέφωνο εδώ στο σπίτι. Και λέω με ποιον μίλουσες? Με τον κύριο Μουρούτη. Μα δεν είπαμε, λέω, ότι είναι απατεώνας. Άντε μαμά μην ακούς τον κόσμο. Τι να σας πω. Και πήραν το δικό μου παιδί, αλλά δεν παίρνουν μόνο το δικό μου, πήραν κι άλλα παιδιά, κι άλλο κόσμο. Όπου χρειαστεί είμαι πρόθυμη να μιλήσω. Ό,τι πολυτιμότερο είχα το έχασα, τελείωσε.